Αυτοί που βρίσκονται ψηλά θεωρούν ταπεινό να μιλάνε για το φαΐ. Ο λόγος, έχουνε κιόλας φάει. Οι ταπεινοί αφήνουν τον κόσμο χωρίς να έχουν δοκιμάσει κρέας προκοπής. Πώς δεν ερωτηθείς που θα έρχονται και που πηγαίνουν. Είναι τα όμορφα δειλινά τόσο αποκομμένοι. Το βουνό και την πλατιά τη θάλασσα δεν τα έχουν δει ακόμη όταν σημάνει η ώρα τους. Αν δεν νοιαστούν οι ταπεινοί για αυτό που είναι ταπεινό, ποτέ δεν θα υψωθούν. Το ημερολόγιο δεν δείχνει ακόμα τη μέρα. Όλοι οι μήνες, όλες οι μέρες είναι ανοιχτές. Κάποια από αυτές θα σφραγιστεί με ένα στραβό. Οι εργάτες φωνάζουν για ψωμί. Οι έμποροι φωνάζουν για αγορές. Οι άνεργοι πεινούσαν. Τώρα πεινάνε και όσοι εργάζονται. Αυτοί που αρπάνε το φαΐ από το τραπέζι κηρύχνουν την λιτότητα. Αυτοί που παίρνουν όλα τα δοσήματα ζητάνε θυσίες. Οι χορτάτοι μιλάνε στους πεινασμένους για τις μεγάλες εποχές που θα έρθουν. Αυτοί που τη χώρα σέρνουν στην Άβυσσο. Λες και πως είναι τέχνη να κυβερνάς το λαό. Είναι πολύ δύσκολο για τους ανθρώπους του λαού. Αυτοί που βρίσκονται ψηλά λένε πόλεμος και ειρήνη. Είναι δύο πράγματα ολότερα διαφορετικά. Όμως η ειρήνη τους και ο πόλεμός τους μοιάζουν όπως ο άνεμος και η θύελλα. Ο πόλεμος γεννιέται από την ειρήνη τους, καθώς ο γιος από τη μάνα έχει τα δικά της απέσα χαρακτηριστικά. Ο πόλεμος τους σκοτώνει ό,τι άφησε όρθιο η ειρήνη τους. Όταν αυτοί που είναι ψηλά μιλάνε για ειρήνη, ο απλός λαός ξέρει πως έρχεται ο πόλεμος. Όταν αυτοί που είναι ψηλά καταργούνται τον πόλεμο, διαταγές για επιστράτευση έχουν υπογράψει. Στον τοίχο με κυμωλία γραμμένο θέλουν πόλεμο. Αυτός που το έχει γράψει έπεσε κιόλας. Αυτοί που βρίσκονται ψηλά λένε «Να ο δρόμος για τη δόξα». Αυτοί που είναι χαμηλά, «Να ο δρόμος για το μνήμα». Τούτος ο πόλεμος που έρχεται δεν είναι ο πρώτος. Πριν από αυτόν γίνανε κι άλλοι πόλεμοι. Όταν τελείωσε ο τελευταίος, υπήρχαν νικητές και νικημένοι. Για τους νικημένους, ο φτωχός λαός πέθανε από την πείνα. Τους νικητές, ο φτωχός λαός πέθανε το ίδιο. Σαν να έρθει η ώρα της πορείας, πολλοί δεν ξέρουν πως ο επικεφαλής βαδίζει ο εχθρός τους. Η φωνή που διαταγές τους δίνει είναι του εχθρού τους η φωνή. Εκείνος που για το λαό μιλάει είναι ο ίδιος ο εχθρός. Νύχτα, τα ανδρόγυνα ξαπλώνουν στο κρεβάτι τους. Οι νέες γυναίκες θα γεννήσουν ορφανά. Στρατηγέ το τάγκ σου, είναι δυνατό μηχάνημα. Θερίζει δάση ολόκληρα και εκατοντάδες άντρες αφανίζει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, χρειάζεται οδηγό. Στρατηγέ, το μοβιστικό είναι πολυδύναμο. Πετάει πιο γρήγορα από τον άνεμο. Και από τον ελέφαντα σηκώνει βάρος πιο πολύ. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, χρειάζεται πιλότο. Στρατηγέ, ο άνθρωπος είναι χρήσιμος πολύ. Ξέρει να πετάει, ξέρει και να σκοτώνει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, ξέρει και να σκέφτεται. Δεν φτάνει να αγαπάμε την ειρήνη και τον άνθρωπο. Πρέπει να αγωνιζόμαστε γι' αυτό. Είμαι ένας από την ατελείωτη στρατιά που ζώνει τον κόσμο. Οδηγορώ για να ενώσω κι εγώ τη θέλησή μου με τη θέληση όλων για την ειρήνη. Και δεν θα σταματήσω πριν η ειρήνη στεριώσει για πάντα σε ολόκληρη τη γη. Οδηγορώ για τη βαθιά συνεννόηση ανθρώπου με άνθρωπο. Οδηγορώ για την πρόοδο, την ευτυχία, την ελευθερία του ανθρώπου. Οδηγορώ για την αξιοπρέπεια του ανθρώπου που έμαθε να περπατάει ανάμεσα στα αστέρια. Οδηγορώ για να στήσουμε τη σημαία της ειρηνικής γης πάνω στα αστέρια. Οδηγορώ για την παγκόσμια ειρήνη.